Σήμερα θα σας δείξω ένα θέμα που τέθηκε στο διαγωνισμό Θαλή για μαθητές πρώτης λυκείου. Το διαγωνισμό τον διοργανώνει η Ελληνική Μαθηματική Εταιρεία. Είναι το τέταρτο θέμα, το τελευταίο στη σειρά. Λοιπόν, ένα όμορφο θέμα και αξίζει τον κόπο να σας δείξω την πρώτη λύση στο πρώτο βίντεο και μετά σε άλλο βίντεο θα σας δείξω την δεύτερη λύση που σκέφτηκα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το θέμα και να πούμε πολλά πράγματα. Ξεκινάω. Πρώτα μας λέει φτιάξε έναν κύκλο με κέντρο όμικρον και ακτίνα R. Μέχρι εδώ καλά. Πήγαινε πάνω στον κύκλο, πάρε 4 σημεία, τα αβ, ώστε αυτά να αποτελούν ένα ισοσκελές τραπέζιο και μάλιστα σου έλεγε ότι εδώ η ΑΒ να είναι παράλληλη με την ΓΔ. Οκ, πάμε να πω λίγο τι κερδίζουμε με το ισοσκελές τραπέζιο. Λοιπόν, πρώτα παραλληλία. ΑΒ παράλληλη στη ΓΔ. Μετά ότι μη παράλληλες η ΑΔ και η ΒΓ ότι θα είναι ίσες. Μετά ότι οι γωνίες που πρόσκυνται σε κάθε βάση ότι είναι ίσες. Δηλαδή εδώ η Α ίση με τη Β, η Δ ίση με τη Γ. Επίσης ότι εδώ πέρα η εξωτερική γωνία η Γ, δηλαδή η γωνία ΔΓΖ που είναι η Γ εξωτερική, θα είναι ίση με την απέναντι εδώ πέρα εσωτερική την Α. Εντάξει. Από τα δύο αυτά προηγούμενα προκύπτει και αυτό. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι λέει συνέχεια. Λέει έστω ε το σημείο τομής διχοτόμου της γωνίας Α με τον κύκλο. Άρα, φέρουμε τη διχοτόμο και εκεί πέρα λοιπόν που τέμει τον κύκλο το βάζουμε το σημείο ε. Άρα, αυτές οι δύο γωνίες τις έχω βάλει και με δύο πράσινες βούλες. Έτσι. Λοιπόν, βοηθάει πάρα πολύ στη γεωμετρία οτιδήποτε τονίζεται. Λοιπόν, καλό σχήμα βέβαια και μετά οτιδήποτε τονίζεται είναι πάρα πολύ χρήσιμο, δηλαδή βοηθάει το μάτι και δουλεύει πιο γρήγορα. Λοιπόν, μετά λέει από το ε φέρε παράλληλη στην ΔΓ, η οποία αυτή τέμει την προέκταση της ΒΓ στο σημείο Ζ. Εντάξει, άρα λοιπόν η εζ παράλληλη στην ΔΓ. Τώρα γιατί μου το δίνει αυτό, προφανώς για να παίξω εντός ένα λάξ και τα λοιπά. Λοιπόν, και μετά μου λέει να αποδείξεις, πάμε τώρα σε αυτό που μας ζητάει να αποδείξουμε, ότι η όμικρον ζ ότι είναι κάθετη στην γ. Εντάξει, λοιπόν. Για να βάλουμε λίγο το μυαλό μας λίγο να δουλεύει. Πρώτα, εδώ πέρα το όμικρον γ και το όμικρον ε είναι ακτίνες του κύκλου. Εντάξει, άρα ρο και ρο, R και R μάλλον. Άρα λοιπόν το όμικρον τι θα κάνει, αυτό είναι η χορδή η γ, άρα το όμικρον θα εισαπέχει από τα άκρα της χορδής, άρα το όμικρον θα ανήκει στη μεσοκάθετο της χορδής. Εντάξει. Ωραία. Λέμε τώρα, μήπως και το ζ εισαπέχει από πού? Από τα άκρα της χορδής. Αν το βγάλουμε αυτό, τότε τι έχουμε κερδίσει? Έχουμε δύο σημεία, το όμικρον και το ζ, που εισαπέχουν από τα άκρα αυτής της χορδής. Άρα λοιπόν, τι θα είναι λοιπόν τότε η όμικρον ζ? Θα είναι μεσοκάθετος του γ, άρα λοιπόν κερδίσαμε το κάθετη. Εντάξει, και βέβαια μετά αυτό εδώ πέρα, αν το βγάλουμε, αν βγει έτσι, το όμικρον γ ζ αυτός ο χαρταετός και λέγεται αλλιώς και δελτοειδές, λοιπόν θα έχει και άλλες ιδιότητες, εντάξει, και τα λοιπά. Λοιπόν, αλλά προς το παρόν εστιάζουμε εκεί, λέμε μήπως. Και πάμε να δούμε τώρα αν τα καταφέρνουμε. Λοιπόν, ξεκινάω. Πάω να μεταφέρω γωνίες. Εδώ πέρα αυτές οι γωνίες ίσες γιατί μου έχει δώσει ότι είναι διχοτόμος. Ωραία, λέω τώρα. Για να πάμε συνέχεια. Εδώ έχουμε και κύκλο, έτσι. Μην το ξεχάσουμε. Έχουμε και γεγραμμένες γωνίες. Μην τις ξεχάσουμε. Αυτή εδώ πέρα τη γωνία, την Α1, πού μπορούμε να τη μεταφέρουμε? Αυτή είναι μια γεγραμμένη γωνία που βαίνει στο τοξάκι εδώ το ΔΕ. Για να δούμε τώρα. Αυτή τη γωνία τη βλέπεις? Αυτή τη γωνία εδώ πέρα, η ΔΓ αυτό το πράσινο, την πράσινη βούλα που σου έχω βάλει, αυτή δεν είναι και αυτή η γεγραμμένη? Ποιο έχει αντίστοιχο τόξο? Το ΔΕ. Άρα αυτή εδώ πέρα η γωνία, η Α1, που μεταφέρθηκε εδώ. Μέχρι εδώ καλά. Λοιπόν, κοίταξε τώρα. Όπως είμαι εδώ, θα έρθω εδώ. Πώς θα έρθω εδώ?
η δέλτα γάμα και η ΕΖ είναι παράλληλες. Και ποια τη στέμνει? Τη στέμνει η γάμα ε. Άρα λοιπόν αυτή εδώ η γωνία και αυτή είναι ίσες ως εντός εναλλάξ αυτών των παραλλήλων. Άρα λοιπόν εδώ πέρα η γωνία η δέλτα γάμα ε είναι ίση με τη γάμα εζ. Πράσινο, πράσινο. Τελικά έχω 1, 2, 3, 4 πράσινες. Τι γίνεται τώρα? Εάν τώρα να θυμηθούμε κάτι από κάποιο άλλο θεωρηματάκι, το οποίο λέει ότι αν σε ένα τρίγωνο δύο πλευρές, δύο γωνίες του είναι ίσες, τότε και απέναντι πλευρές από αυτές τις γωνίες θα είναι και αυτές ομοίως ίσες. Άρα λοιπόν, εάν βγάλω εδώ ότι και αυτή εδώ η γωνία που την έχω βάλει με πορτοκαλί, ότι είναι ίση με την πράσινη, με αυτήν εδώ πέρα, τότε θα είναι και η γάμα ζ θα είναι ίση με την εζ. Οπότε τελείωσε το παραμύθι. Λοιπόν, οπότε θα έχω και το ζ να εισαπέχει από τα εζ και το όμικρον και τελείωσε. Άρα θα είναι μεσοκάθετος. Γεια σας. Το θέμα είναι τώρα πώς θα βγάλω ότι αυτή εδώ η γωνία, ότι είναι η πορτοκαλί με την πράσινη. Για προσέχτε. Τι σας είχα πει πριν? Ότι αφού αυτό είναι ισοσκελές τραπέζιο, ότι εδώ η εξωτερική της γάμα, που είναι αυτή εδώ πέρα η δέλτα γάμα ζ, όλο αυτό η δέλτα γάμα ζ, θα είναι ίση με την εσωτερική α. Εντάξει, με όλη αυτή την α. Τι γίνεται τώρα? Εφόσον αυτή εδώ πέρα η γωνία είναι το μισό της α, πράσινη, τότε αναγκαστικά τι θα είναι και αυτή εδώ πέρα η πορτοκαλί? Και αυτή το μισό της α. Άρα θα την χρωματίσω και αυτή είναι πράσινη. Οπότε λοιπόν το παραμύθι τελείωσε. Άρα αυτή η γωνία με αυτή τη γωνία, άρα σε αυτό το τρίγωνο θα είναι και η πλευρά η γάμα ζ ίση με την ζ ε. Άρα το ζ εισαπέχει από τα άκρα, το όμικρον εισαπέχει από τα άκρα, άρα η όμικρον ζ θα είναι μεσοκάθετος, άρα κερδίσαμε το κάθετη. Ένα πραγματικά όμορφο θεματάκι, και αυτό που δυστυχώς διαπιστώνω είναι ότι η γεωμετρία, το μάθημα το οποίο ανέδειξε σωστικά σε όλο τον κόσμο την αρχαία Ελλάδα, δυστυχώς στα ελληνικά σχολεία παραμελίζεται και είναι ένα μάθημα το οποίο πραγματικά οξύνει το νου, και δυστυχώς, τι να πω. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά είναι με άλλες κουβέντες. Λοιπόν, θα ανεβάσω και τη δεύτερη λύση. Λοιπόν, αυτή είναι πιο γήινη, αυτή που έκανα, ή αν λίγο πιο τσιμπημένη. Αυτά. Ευχαριστώ για τη θέαση.